Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ελληνικότατο φαγητό. Θα φτιάξουμε όσπρια γίγαντες. Μελωμένους, ωραίους. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχουμε πάρει μισό κιλό γίγαντες. Είναι αρκετοί για μια οικογένεια. Τους έχω βάλει στο νερό από το προηγούμενο βράδυ. Έτσι, να ξέρετε ο γίγαντας ότι όσες πιο πολλές ώρες μένει στο νερό και φουσκώνει, τόσο πιο καλό αποτέλεσμα θα έχετε. Εγώ τους έβαλα από χθες το βράδυ, έχουν φουσκώσει αρκετά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα πάρουμε σε μια κατσαρόλα, θα βάλουμε, τους έχουμε πλύνει καλά βέβαια, έτσι. Θα βάλουμε τους γίγαντές μας. Θα βάλουμε και νερό. Για πιο γρήγορα βάζω βραστό. Δύο λίτρα νερό και θα τους ξεκινήσουμε να τους βράσουμε μέχρι να μαλακώσουν. Δεν σας λέω ώρα γιατί είναι ανάλογα το όσπριο και ανάλογα την περιοχή. Θέλει από 40 έως 1 ώρα, από 40 λεπτά έως 1 ώρα. Λοιπόν, πάμε. Όσο βράζουν οι γίγαντές μας, πάμε να κάνουμε εμείς μια προεργασία. Θα κόψουμε λουκανικάκια. Προαιρετικά είναι βέβαια, έτσι. Όσοι θέλετε βάζετε, όσοι θέλετε δεν βάζετε. Μερικές πιπεριές, 1-2 πιπεριές κόκκινες φλωρίνης. Τρία-τέσσερα καρότα, κρεμμύδι, δύο ντομάτες, θα τις πολτοποιήσουμε. Και βέβαια σκορδάκι. Λοιπόν, εφόσον είμαστε έτοιμοι, θα πιάσουμε να τα σοτάρουμε λιγάκι, ώστε να μην καθυστερούμε όταν είναι για να τους βάλουμε στο φούρνο. Οι γίγαντες μας είναι έτοιμοι, εμένα μου πήρε 45 λεπτά, έτσι. Θα τους απλώσουμε σε ένα ταψί. Τη φωτιά μας, στην κατσαρόλα θα βάλουμε ελαιόλαδο. Να σκεπάσουμε λίγο τον πάτο. Δηλαδή γύρω στα 100 γραμμάρια. Θα ρίξουμε το λουκάνικο. Εσείς μπορείτε αυτό το πράγμα να το κάνετε την ώρα που βράζουν οι γίγαντες. Εγώ σας το κάνω σταδιακά για να δείτε τη διαδικασία όλη. Εντάξει, θα ρίξουμε και το κρεμμύδι. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε αλάτι για να μαραθούν τα κρεμμύδια. Ρίχνουμε το σκόρδο. Στην ουσία θέλουμε να ψήσουμε τα λαχανικά μας για να μην έχουμε πολλή ώρα στο φούρνο τους γίγαντες.
Δηλαδή θέλουμε να τις βάλουμε τόσο ώστε να καραμελώσουν. Ρίχνουμε και τα καρότα και τις πιπεριές. Κοιτάξτε χρώματα. Λοιπόν, θα ρίξουμε 2 κουταλιές ντομάτα, πελτέ. Μπορείτε να βάλετε και χυμό εσείς αν θέλετε. Λίγη ζάχαρη, 1 κουταλάκι του γλυκού. Θα τα ανακατέψουμε να βγάλει τα αρώματά τους ο πελτές. Τις 2 ντομάτες τις οποίες τις έχω πολτοποιήσει. Πιπέρι. Λίγο θυμάρι. Λίγη καπνίστη πάπρικα. Θα του δώσει πολύ ωραία γεύση και χρώμα. Θα βάλουμε λίγο νεράκι, ένα ποτήρι νερό. Θα τα αφήσουμε ένα τεταρτάκι να μαλακώσουν τα λαχανικά μας και θα τα ρίξουμε πάνω στους γύροδες. Μετά από 10-15 λεπτά ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα ρίξουμε τη σάλτσα μας, θα απλώσουμε. Κοιτάξτε τι ωραίο φαγητό θα γίνει. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Έτσι κι αλλιώς είναι λαδερό φαγητό, γι' αυτό το λέμε λαδερό, γιατί παίρνει αρκετό λάδι. Το σύνολο του λαδιού είναι γύρω στα 200 γραμμάρια. Θα το βάλουμε αλουμινόχαρτο. 200 βαθμούς αντιστάσεις, το βάζουμε στη μέση του φούρνου, το αφήνουμε μισή ώρα να μπορέσει να ενσωματωθούν τα υλικά μεταξύ τους και μετά θα βγάλουμε το αλουμινόχαρτο για να μπορέσει να δώσει μια ωραία κρούστα από πάνω. Πριν τους βάλω στο φούρνο σκέτους θα τους πασπαλίσω με λίγο μαϊντανό. Γιατί ο μαϊντανός δεν θέλουμε να καεί, οπότε δεν τον βάζουμε από την αρχή. Έτσι, τον βάζουμε τώρα, δηλαδή γύρω στα 20 λεπτά πριν βγάλουμε το φαγητό μας. Το ξαναβάζουμε στο φούρνο και το αφήνουμε τώρα να βράσει. Λοιπόν, οι γίγαντες μας είναι έτοιμοι. Βλέπετε, κοιτάξτε τι ωραίοι που έχουν γίνει. Έχει μείνει λαδάκι, ζουμάκι για να βουτήξετε. Λοιπόν, να τη φτιάξετε, είναι φανταστική συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!